Ιωάννου Αλφα. Ο ειν απαρχές, ο ακεκόαμεν, ο εωράκαμεν τους οφθαλμούς ημών, ο εθεασάμεθα και εχείρες ημών εψελάφεσαν, περί του λόγου της ζωής. Και ζωέ εφανερώθε, και εωράκαμεν και μαρτυρούμεν, και απαγγέλωμεν ημίν την ζωήν την αιώνιον, έτης ειν προς τον Πατέρα και εφανερώθε ημίν. Ο εωράκαμεν και ακεκόαμεν απαγγέλωμεν και ημίν, ίνα και ημείς κοινωνίαν έχετε μεθ' ημών. Και κοινωνία δε εμετέρα μετά του Πατρός και μετά του Υιού αυτού Ιησού Χριστού. Και ταύτα γράφομεν εμείς, ίνα χαρά ημών πεπληρωμένη. Και εστιν αυτή αγγελία, ειν ακεκόαμεν απ' αυτού, και αναγγέλωμεν ημίν, ότι ο Θεός φως εστιν, και σκοτία εν αυτό ουκ εστιν ουδεμία. Εάν είπομεν ότι κοινωνίαν έχομεν μετ' αυτού, και εν το σκότι περιπατώμεν, ψευδόμεθα και ου ποιούμεν την αλήθειαν. Εάν δε εν το φωτί περιπατώμεν, ως αυτός εστιν εν το φωτί, κοινωνίαν έχομεν μετ' αλλήλων, και το αίμα Ιησού του Υιού αυτού καθαρίζει εμάς από πάσης αμαρτίας. Εάν είπομεν ότι αμαρτίαν ουκ έχομεν, αυτούς πλανόμεν, και αλήθεια ουκ εστιν εν εμήν. Εάν ομολογόμεν τας αμαρτίας ημών, πιστός εστιν και δίκαιος ίνα αφέ εμήν τας αμαρτίας, και καθαρίσαι εμάς από πάσης αδικίας. Εάν είπομεν ότι ούχ ημαρτήκαμεν, ψεύστην ποιούμεν αυτόν, και ο λόγος αυτού ούκ εστιν εν εμήν.